Έχουμε ένα μαλλί άμορφη μάζα, χωρίς σχήμα καθόλου. Πάμε να κάνουμε ένα καινούριο κούρεμα. Το κάναμε το μαλλί έτσι, ένα γαλλικό καρέ. Πάμε να σου δείξω βήμα-βήμα πώς να κάνεις και εσύ το γαλλικό καρέ. Ένα πάμε και είσαι πολύ ωραία. Ναι. Έχουμε επιλέξει το κούρεμα καρέ γαλλικό γιατί ταυτίζεται με την προσωπικότητα του μοντέλου μας. Είναι chic το κοντό γαλλικό καρέ με κοντές φράτζες. Έχουμε δώσει μια προσωπικότητα στο μαλλί και ένα στυλ. Τα καρέ είναι chic κουρέματα και ταιριάζουν και στο συγκεκριμένο μοντέλο μας σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Σε καλωσορίζω σε άλλο ένα βιντεάκι του σχολείου μας. Έχει πραγματοποιηθεί στο εργαστήριο κομμωτικής του ΕΚ Θήρας. Είμαι η Χριστίνα Καγγελίδου, αποσπασμένη στο Εσπερινό ΕΠΑΛ Θήρας. Αρχικά λούζουμε τα μαλλιά για την καθαριότητα και υγιεινή του πελάτη και τη δικιά μας. Τα βρεγμένα μαλλιά είναι πιο εύκολα στο χειρισμό, χτενίζονται ομοιόμορφα, τεντώνονται καλύτερα έτσι ώστε οι τούφες να κουρεύονται με ακρίβεια. Ό,τι υποβιέρωση την κουρεύω με μηχανή κουρέματος γιατί θέλω να πετύχω μία απόλυτα καθαρή βάση, μία ίσια γραμμή που πάνω σε αυτή την πρώτη υποδιέρεση θα επανωτίσω και όλα τα υπόλοιπα μαλλιά. Τα δάχτυλά μου είναι σε οριζόντια γραμμή και με 0 μοίρες κολλητά πάνω στο κεφάλι. Βλέπουμε ότι με τα δάχτυλά μου πατώ τα μαλλιά γιατί θέλω να είναι καθαρά ώστε να πετύχω με απόλυτη ακρίβεια την ευθεία γραμμή του καρέ. Του κουρέματος βλέπετε ότι χτενίζω πολλές φορές την τούφα που είναι να κόψω. Τα μαλλιά πρέπει να είναι καλοσιδερωμένα, καλοχτενισμένα. Τα τμήματά μου είναι πολύ καθαρά, ευδιάκριτα. Τα δάχτυλά μου είναι απόλυτα οριζόντια και οι μοίρες των μαλλιών είναι 0. Σε γραμμή flat, επίπεδη, κομμένη. Αφού τελειώσω το πίσω μέρος του κουρέματος, δηλαδή από την πάνω κορυφή, ηνιακό οστό και σβέρκο, όλο το πίσω μέρος, έρχομαι στα πλαϊνά. Στους κροτάφους η γραμμή μου είναι οριζόντια και η τούφα μου είναι καλοχτενισμένη σε 0 μοίρες. Σε αυτό το σημείο βλέπετε ότι φέρνω όλα τα μαλλιά πάντα στο φυσικό τους πέσιμο. Εδώ θέλω η φαβορίτα μου να βγει απόλυτα κομμένη με όλο το υπόλοιπο μαλλί, γι' αυτό και μόνο το σημείο της φαβορίτας το φέρνω ελαφρώς μπροστά για το σημείο που προεξέχει να πάρω αυτή τη μικρή λεπτομέρεια, όπως και βλέπετε. Συνεχίζω την πορεία κουρέματος
επανωτίζοντας πάντα τις τούφες που είναι να κόψουμε στο ήδη υπάρχον κουρεμένο μαλλί. Παίρνω τις υποδιαιρέσεις μου τις οριζόντιες και εδώ βλέπετε που ελέγχω δεξί και αριστερό να είναι ίδια τα μαλλιά. Σημαντική σημείωση εδώ. Όλα τα μαλλιά από τη μία πλευρά δεξιόστροφα έρχονται και κουρεύονται όλα μαζί και αριστερόστροφα όλα όπως βλέπουμε στο βιντεάκι προς τη μία κατεύθυνση κουρεύονται πάλι όλα μαζί. Μία τεχνική του καρέ που μπορείτε να την κάνετε και εσείς για να σιγουρευτείτε ότι δεξί αριστερό είναι απόλυτα ίδια και ίσια. Και όλα τα μαλλιά από τη φράτζα και από τα πλαϊνά τα φέρνω πίσω στον αυχένα για να επιβεβαιώσω ότι είναι απόλυτα ίσια η ευθεία μου. Με το ψαλίδι αραιώματος ελαφρώς ξεμπουκώνω το κάτω μέρος των μαλλιών. Δημιουργώ λίγα μυτάκια από την κορυφή και κάτω, περιμετρικά, στο εσωτερικό μέρος του κουρέματός μου. Ξεχωρίζω ένα τριγωνικό τμήμα στο μέρος του μετώπου και παίρνω υποδιαιρέσεις αυτού του τριγωνικού τμήματός μου, τα κατεβάζω πάλι με 0 μοίρες στο μέτωπο και κουρεύω σε ευθεία γραμμή. Ολοκληρώνω την ευθυγράμμιση της φράτζας και μετά κάνω ένα πολύ ελαφρύ φυλάρισμα με το ψαλίδι κουρέματος. Με το ψαλίδι αραιώματος συμπληρώνω κάνοντας τα μυτάκια, δίνοντας μία ελαφριά κίνηση στη φράτζα. Η μηχανή μας δίνει το τέλειο τελείωμα στην περίμετρο. Έχουμε κάνει το γαλλικό καρέ. Τώρα θα πάμε να δείξουμε κάποια εναλλακτική με την μασιά που θα βάλουμε στην παρέα. Τέλος σε άλλο ένα βιντεάκι του σχολείου μας. Κυρία Ρίτα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς που δεχτήκατε σήμερα να είσαστε το μοντέλο μου για να δούνε οι μαθητές μας το κούρεμα γαλλικό καρέ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. 3, 2, 1, πάμε. Το κούρεμα France Bob, δηλαδή γαλλικό καρέ, σε ευθεία γεωμετρική γραμμή με φράτζες. 3, 2, 1, πάμε.
Γεια σου. Όχι πληθυντικός. Πληθυντικός ή ενικός, τι έλεγα. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, 3, 2, 1, πάμε.